Σονάτες για βιολί και πιάνο, την πρώτη την έγραψε όταν ήταν 6 ετών, την τελευταία 3 χρόνια πριν από τον θάνατό του. Η σονάτα που θα ακούσουμε είναι σε 2 μέρη, εμείς θα ακούσουμε το πρώτο μέρος Αλέγκρο. Αμέσως μετά έχουμε έναν άλλο Γάλλο διάσημο συνθέτη, τον Καμίλ Σεν-Σονς, ο οποίος είχε γράψει το Καρναβάλι των Ζώων. Μια σύνθεση που δεν είχε επιτρέψει στη διάρκεια της ζωής του να παρουσιαστεί ποτέ δημόσια, γιατί τη θεωρούσε λίγο ελαφριά και πίστευε ότι θα έβλαπτε το καλό του όνομα ως σοβαρού συνθέτη. Από αυτό το Καρναβάλι των Ζώων μόνο ένα κομμάτι επέτρεψε να παιχτεί δημόσια, που ήταν ο Κύκνος. Και ο Κύκνος βασίζεται σε ένα αρχαίο ελληνικό θρύλο, όπου οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν τον Κύκνο σε ένα από τα ορότερα πλάσματα του ζωικού βασίλειου, ο οποίος δεν είχε φωνή, δεν τραγουδούσε, δεν παρέμενε σιωπηλός και μόνο στο τέλος της ζωής του έδινε το ωραιότερο τραγούδι του, το Κύκνιο άσμα του. Και το 1905 η διάσημη Ρωσίδα χορεύτρια Άννα Παύλοβα είδε ένα κοπάδι κύκνο στη Λίμνη και παρακολουθούσε την ομορφιά της κίνησής τους, και τότε σκέφτηκε, σε συνεργασία με τον διάσημο χορογράφο Μιχαήλ Φώκη, να πάρουν τη μουσική αυτή που θα ακούσουμε τώρα και να γίνει μια χορογραφία, η οποία έγινε γνωστή ως ο θάνατος του κύκνου. Και θα σας συμβούλευα, εάν έχετε, που όλοι έχουμε λάπτοπ, να μπούμε στο διαδίκτυο, να δείτε θάνατος κύκνου και βάλτε δίπλα το όνομα Μάγια Πλησέτσκαγια, για να δείτε την απίστευτη ομορφιά και της μουσικής αλλά και της χορογραφίας. Αλέη.